Το περιεχόμενο είναι το αποτέλεσμα καταγραφής προσωπικών σκέψεων και στοιχείων που προέκυψαν από έρευνα στο διαδίκτυο. Η χρήση και αναπαραγωγή του βίντεο αυτού είναι ελεύθερη και δεν χρειάζεται να μας αναφέρετε σαν πηγή. Αν είσαστε οπαδός της πατέντας, τότε σαν Έλληνας ηθαγενής, γνήσιος απόγονος και κληρονόμος των αρχαίων Ελλήνων, σας καλώ να μην χρησιμοποιήσετε ό,τι ανακάλυψαν και διατύπωσαν οι αρχαίοι και σύγχρονοι Έλληνες. Οι πατέντες είναι η κατάρα της εποχής μας. Η γνώση ανήκει στην ανθρωπότητα και όχι σε μεμονωμένα άτομα. Αυτό που σήμερα ονομάζουμε εργασία ξεκίνησε πριν από χιλιάδες χρόνια με την αφιέρωση χρόνου και κόπου από τον άνθρωπο για την κάλυψη των αναγκών του. Στην αρχή οι ανάγκες αυτές ήταν οι ανάγκες επιβίωσης και ασφάλειας. Ο άνθρωπος εργαζόταν για να συλλέξει ή να παράγει τροφή, να κατασκευάσει και να προστατεύσει τη φωλιά του, να κατασκευάσει εργαλεία, σκεύη και ρούχα. Όταν αργότερα οι άνθρωποι οργανώθηκαν σε κοινωνίες, εμφανίστηκε η εξειδίκευση. Οι άνθρωποι εξειδικεύονταν σε συγκεκριμένες εργασίες, κυνηγός, γεωργός, σιδηρουργός κλπ. Και ξεκίνησε και η ανταλλαγή των προϊόντων. Στην πορεία του χρόνου εμφανίστηκαν τα νομίσματα σαν μέσο ανταλλαγής αγαθών και αυτό οδήγησε και στην εμφάνιση της αμοιβόμενης εργασίας. Ο άνθρωπος μπορούσε να ανταλλάξει την εργασία του με νομίσματα και στη συνέχεια με αυτά να αγοράσει ό,τι χρειαζόταν. Μέσα στην ιστορία που γνωρίζουμε και για μεγάλο χρονικό διάστημα μέχρι και πρόσφατα, σε κάποιους ανθρώπους επιβλήθηκε η εργασία άνευ αμοιβής με τη μορφή της δουλείας και το μόνο αντάλλαγμα που τους δινόταν ήταν η απαραίτητη για την επιβίωσή τους τροφή και στέγη. Σήμερα η κοινωνία των εθνών θεωρεί τη σκλαβιά μια αποδεκτή κοινωνικά, ενώ από την εμφάνιση του δαρβινισμού το οικονομικό μοντέλο του πλανήτη βασίζεται καθαρά στην επικράτηση του ισχυρού, αυτού που μπορεί να παράγει πλούτο, ενώ ο ανίσχυρος διατηρεί το δικαίωμα να πεθάνει από την πείνα. Στην κοινωνία σήμερα συμβαίνει κάτι που προσωπικά το θεωρώ τελείως παράδοξο. Με βάση αυτά που έχουμε αναφέρει μέχρι τώρα για την εργασία, θα περίμενε κανείς όσοι εργάζονται για την κάλυψη των βασικών αγαθών της επιβίωσης να αμείβονται καλύτερα. Αυτό σημαίνει για παράδειγμα ότι οι εργάτες γης που παράγει τα τρόφιμα χωρίς τα οποία είναι αδύνατο να ζήσεις θα πρέπει να αμείβεται καλύτερα από το δημόσιο υπάλληλο που κάθεται σε ένα γραφείο κάτω από το κλιματιστικό και συμπληρώνει απλά έντυπα ή παρέχει πληροφορίες. Δεν είναι δυνατόν αυτός που παράγει τον πλούτο να αμείβεται χειρότερα από αυτόν που τον καταναλώνει. Το φαινόμενο αυτό είναι αποτέλεσμα της έλλειψης παιδείας. Πριν από αρκετά χρόνια, οι άνθρωποι με παιδεία ήταν μειοψηφία και κατάφεραν να πείσουν τους πολλούς και αμόρφωτους ότι οι μορφωμένοι δικαιούνται καλύτερη αμοιβή. Οι οικονομολόγοι δίνουν στο παράδοξο αυτό τη φανταχτερή ονομασία κανόνες της αγοράς και προσφορά και ζήτηση. Στην κοινωνία σήμερα εμφανίζεται το φαινόμενο της άρνησης της εργασίας. Η άρνηση της εργασίας δεν είναι ένα εγκόμιο της τεμπελιάς, αλλά αποτελεί κριτική του θεσμού της εργασίας όπως έχει διαμορφωθεί σήμερα. Οι αρνητές της εργασίας αμφισβητούν την εργασία ως κέντρο της ύπαρξης του ανθρώπου. Για το σύγχρονο άνθρωπο, ο χρόνος εκτός εργασίας έχει σαν μοναδικό στόχο να τον προετοιμάσει για την εργασία εκ νέου. Ο χρόνος εκτός εργασίας θα δαπανηθεί για την ξεκούραση από μια κουραστική εργασία ή και σε δραστηριότητες που μοιάζουν με την εργασία όπως οι οικιακές δουλειές. Ο σύγχρονος άνθρωπος είναι εξαιρετικά κουρασμένος για να αφιερώσει χρόνο στον εαυτό του και του είναι εξαιρετικά δύσκολο να αφιερωθεί συναισθηματικά στην οικογένειά του. Δεν έχει τη δύναμη να κάνει κάτι άλλο εκτός από το να πιει ένα ποτό ή να δει τηλεόραση πριν κοιμηθεί. Η εργασία έχει γίνει αυτός σκοπός για τον άνθρωπο και έχει ταυτίσει την εκπλήρωση των αναγκών του με την εργασία. Η ζωή του ανθρώπου
είναι ταυτισμένοι με την επαγγελματική του ζωή. Οι οποιασδήποτε δραστηριότητες εκτός εργασίας έχουν σαν κύριο κριτήριο επιλογής τη βελτίωση του βιογραφικού του ατόμου. Η τέταρτη βιομηχανική επανάσταση που έχει ξεκινήσει ήδη θα φέρει τεράστιες αλλαγές στη ζωή των ανθρώπων. Στη νέα αυτή εποχή ο άνθρωπος θα πρέπει να προσδιορίσει εκ νέου το τι είναι η εργασία, πού και πώς γίνεται, αν αμείβεται και πόσο, καθώς και τα κίνητρα για την εργασία. Έχουν περάσει ήδη κάποιες δεκαετίες από τότε που οι μηχανές μπήκαν στην παραγωγή, ενώ σήμερα συναντούμε μηχανές σε όλες τις πτυχές της ζωής μας. Οι αυτοματισμοί και τα ρομπότ έχουν εγκατασταθεί παντού, πολλαπλασιάζοντας την παραγωγικότητα. Οι μηχανές αντικαθιστούν τον άνθρωπο σε όλες τις εργασίες, ξεκινώντας πρώτα από τις εργασίες που είναι ανιαρές, βρώμικες, επικίνδυνες και βαριές και πηγαίνοντας με την εξέλιξη και εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης σε πιο εξειδικευμένες και λεπτές ως προς το αντικείμενο δουλειές. Η χρήση της τεχνολογίας οδηγεί τους ανθρώπους στην ανεργία. Η διαπίστωση αυτή τρομάζει την πλειοψηφία των ανθρώπων, μια που όπως είπαμε πιο πάνω, ο άνθρωπος έχει ταυτίσει τη ζωή του με την επαγγελματική του ζωή. Υπάρχει όμως και μια άλλη οπτική στα γεγονότα αυτά. Μπορούμε να πούμε ότι για πρώτη φορά στην ιστορία ο άνθρωπος είναι σε θέση να καλύψει τις ανάγκες επιβίωσης χωρίς να χρειάζεται να εργαστεί. Σήμερα οι άνθρωποι πάνω στον πλανήτη παράγουν αρκετά αγαθά για να καλύψουν τις ανάγκες επιβίωσης. Αν διαπιστώναμε ένα πρόβλημα, αυτό θα ήταν στον τρόπο κατανομής και διάθεσης των αγαθών και όχι στην επαρκεία τους. Ναι, σήμερα υπάρχουν άνθρωποι που πεθαίνουν από την πείνα, αλλά ο θάνατός τους οφείλεται στον τρόπο κατανομής των τροφίμων και όχι στην επαρκεία τους. Την ίδια στιγμή που παιδιά πεθαίνουν από την πείνα, οι άνθρωποι πετάνε χιλιάδες τόνους τροφίμων στα σκουπίδια κάθε μέρα. Το πρόβλημα σήμερα δεν είναι η τεχνολογία, αλλά η διαχείρισή της και η κατανομή του όφελους που προκύπτει από αυτήν. Εργοστάσιο στην Ιαπωνία, το οποίο απασχολούσε 3.000 εργάτες στην παραγωγή πριν 20 χρόνια, σήμερα απασχολεί 3 κοπέλες που επιβλέπουν τα κομπιούτερ που λειτουργούν τα ρομπότ της παραγωγής και άλλα 20 άτομα που όλη μέρα ασχολούνται με το πώς θα βελτιώσουν τα ρομπότ. Ποια ήταν πραγματικά τα ωφέλη των ανθρώπων από τον εξυγχρονισμό του εργοστασίου αυτού? Αναρωτηθείτε πόσο έχει αυξηθεί η παραγωγικότητα τα τελευταία 30 χρόνια και μετά απαντήστε στην ερώτηση. Γιατί εφόσον η παραγωγικότητα έχει πολλαπλασιαστεί, ο άνθρωπος από 8 ώρες που εργαζόταν πριν 30 χρόνια σήμερα εργάζεται 10 με 12 με χειρότερη στην ουσία αμοιβή? Και εδώ ερχόμαστε πλέον στο σημαντικότερο για το μέλλον ερώτημα. Πώς θα επιβιώσουν οι άνθρωποι εφόσον δεν θα έχουν πλέον εργασία, άρα και εισοδήματα? Η λύση στο πρόβλημα επιβίωσης έχει το όνομα Παγκόσμιο Βασικό Εισόδημα, Universal Basic Income. Η ιδέα του εγγυημένου παγκόσμιου βασικού εισοδήματος δεν είναι νέα, ακόμα και αν δεν τη συναντούσαμε με αυτό το όνομα. Εδώ και εκατοντάδες χρόνια πολιτικοί και διανοούμενοι προβληματίζονται πάνω σε μέτρα για την αντιμετώπιση της ακραίας φτώχειας και των μεγάλων ανισιτοτήτων. Σήμερα παράγεται τεράστιος πλούτος στη γη και ταυτόχρονα υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να ζήσουν. Το πρόβλημα δεν είναι η ποσότητα του πλούτου, αλλά η δίκαιη κατανομή του. Ακόμα και αν δεν το συνειδητοποιούμε, μορφές εγγυημένου εισοδήματος υπάρχουν και σήμερα στις κοινωνίες των ανθρώπων. Τα επιδόματα που χορηγεί το κράτος είναι μια μορφή εγγυημένου εισοδήματος. Σήμερα το ελληνικό κράτος δίνει κάτι λιγότερο από 20 δισεκατομμύρια το χρόνο κατευθείαν σε πολίτες που πληρούν κάποια κριτήρια. Είναι αυτά τα εγγυημένα εισοδήματα που έχουν σώσει την κοινωνία από πλήρη κατάρρευση τα τελευταία 10 έτη που εφαρμόζεται στην Ελλάδα το πρόγραμμα λιτότητας. Η Wikipedia αναφέρει ότι το βασικό ανεφόρον εισόδημα είναι ένα επίδομα που πληρώνεται από μια πολιτική κοινότητα σε όλα τις τα μέλη χωρίς επιπλέον απαιτήσεις ή έλεγχο πόρων. Χορηγείται ατομικά στον καθένα καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του και είναι αναφέρετο. Μπορεί να συνδυαστεί με άλλα εισοδήματα, αλλά καταρχήν ορίζεται ως αρκετό ώστε να εξασφαλίσει ένα αξιοπρεπές επίπεδο διαβίωσης
περιλαμβάνοντας τα βασικά έξοδα όπως η στέγη, η διατροφή και οι βασικές ανάγκες. Το βασικό άνεφόρον εισόδημα είναι μια πρωτοβουλία που προτείνει την κατοχύρωση ενός καθολικού επιδόματος, το οποίο θα πληρώνεται από μια πολιτική κοινότητα σε όλα τα μέρη της χωρίς κριτήρια ή απαιτήσεις, έτσι ώστε να επιτρέπει στο σύνολο του πληθυσμού να ζει αξιοπρεπώς και να συμμετέχει στα κοινά. Το βασικό εισόδημα δεν αποτελεί ένα εισόδημα που θα αναπληρώνει την απώλεια μισθού ή άλλου εισοδήματος. Αντίθετα, αναμένεται να αντικαταστήσει όλα τα σύγχρονα επιδόματα που χορηγούνται με αυτό το σκοπό, επίδομα ανεργίας, επίδομα στέγασης, σύνταξη κλπ, των οποίων θα είναι ανώτερο. Κυρίως στην ξενόγλωση βιβλιογραφία αναφέρεται επίσης με τους όρους βασικό εισόδημα, επίδομα ύπαρξης, εισόδημα πολίτη, καθολικό εισόδημα, εγγυημένο κοινωνικό εισόδημα, μερίσματα καθολικού εισοδήματος και με άλλους όρους. Το στίχημα του καθολικού επιδόματος είναι να αποδείξει ότι η κοινωνική ένταξη δεν μπορεί να εδραιωθεί στον καταναγκασμό, αλλά στην εμπιστοσύνη ανάμεσα στους επωφελούμενους αυτού του κοινωνικού δικαιώματος. Αυτό αποτελεί χωρίς αμφιβολία μια ουτοπία για αυτούς που δεν έχουν καμία εμπιστοσύνη στους ανθρώπους ατομικά και σκέφτονται ότι οι άνθρωποι πρέπει να κερδίζουν το ψωμί τους με τον ιδρώτα τους. Είναι ένα στίχημα που αφορά την ανθρώπινη φύση. Το ποσό που θα δίνεται αναμένεται να καθοριστεί από τους νόμους που θα διέπουν την παροχή του. Ωστόσο, σε αντίθεση με τα επιδόματα που δίνονται σήμερα, πρέπει να τονιστεί ότι δεν απαιτεί αντίκτυπο και συγκεκριμένες προϋποθέσεις, αλλά θα αποδίδεται καθολικά, όλοι το δικαιούνται με την ιδιότητα του πολίτη, θα είναι ατομικό, δίνεται στον καθένα ατομικά και όχι σε νοικοκυριά ή οικογένειες, και θα είναι ισότιμο, όλος ο κόσμος δικαιούται το ίδιο ποσό. Θα διατίθεται στον καθένα καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του και θα είναι αναφέρετο. Μεγάλες καταβολές βασικού εισοδήματος θα επέτρεπαν στον καθένα να ζει αξιοπρεπώς αρκούμενο στο επίδομα. Ωστόσο, πολλοί ανησυχούν ότι αυτό θα επηρέαζε τη συμμετοχή στην εργασία και έτσι θα δημιουργούσε προβλήματα χρηματοδότησης. Οι οπαδοί του βασικού εισοδήματος, οι οποίοι υποστηρίζουν την απόδοση ενός χαμηλού ποσού, θεωρούν ότι πρέπει να είναι πανομοιότυπο για όλους, ενώ εκείνοι που επιθυμούν την απόδοση ενός μεγαλύτερου ποσού θεωρούν ότι θα πρέπει να αφορά μόνο τους ενήλικες ή το ποσό να διαβαθμίζεται ανάλογα με τις ηλικίες. Προσωπική μου άποψη είναι ότι το ποσό αυτό του βασικού εισοδήματος θα πρέπει να είναι πανομοιότυπο για όλους τους ανθρώπους στον πλανήτη, ανεξαρτήτως ηλικίας, και σαν ποσό θα πρέπει να είναι ίσο με το μισθό των βουλευτών. Ας αποφασίσουν οι βουλευτές πόσο μισθό θέλουν, αφού πρώτα σκεφτούν ότι όπως οι περισσότεροι από αυτούς δηλώνουν ασχολούνται με την πολιτική επειδή θέλουν να προσφέρουν στα κοινά και όχι για οικονομικούς λόγους. Πώς είναι δυνατόν ένας πολιτικός με αμοιβή 8.000 ευρώ μηνιαίως να καταλάβει τι σημαίνει να ζεις με 400 ευρώ το μήνα? Το αν θέλουν να μειώσουν την βουλευτική αποζημίωση ή να ανεβάσουν το βασικό εισόδημα είναι επιλογή τους. Χρηματοδότηση του βασικού εισοδήματος. Οι υποστηρικτές της ιδέας του παγκόσμιου βασικού εισοδήματος κάνουν μια σειρά από προτάσεις για τη χρηματοδότησή του. Σε κάθε περίπτωση, η υλοποίηση ενός τέτοιου σχεδίου θα απαιτούσε οι κοινωνίες και τα κράτη να μην αντιμετωπίζουν το κόστος ως επιδόματα, αλλά ως επένδυση. Η καταπολέμηση της ακραίας φτώχειας είναι επένδυση. Ένα τέτοιο πρόγραμμα θα είχε ευεργετικές συνέπειες στο ΑΕΠ, στην ανάπτυξη, στις δαπάνες υγείας, στην επιχειρηματικότητα, στην πρόσβαση παιδιών στην εκπαίδευση, σε ένα σωρό κλάδους της οικονομικής και κοινωνικής δραστηριότητας, όχι μόνο επειδή θα έβαζε χρήματα στις τσέπες των καταναλωτών και επειδή θα άλλαζε τις ζωές, τις προτεραιότητες και την ψυχολογική κατάσταση πολλών, αλλά επειδή θα κινητοποιούσε ένα λανθάνον ανθρώπινο δυναμικό κοντά στο 1,5 εκατομμύριο συμπολίτες μας, οι οποίοι ζουν σε ακραία φτώχεια, αλλά και εκατοντάδες χιλιάδες που κινδυνεύουν και θα κινδυνεύσουν στο μέλλον από τις αλλαγές στην εργασία και από τις επόμενες μεγάλες κρίσεις. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι το βασικό εισόδημα θα πρέπει να τροφοδοτείται από ένα ουδέτερο σύστημα οικονομικών κρατήσεων, ώστε να μην βαραίνει με στοχευμένο τρόπο στο κόστος εργασίας, με σκοπό να διατηρηθεί
ανταγωνιστικότητα της ζώνης στην οποία αναφέρεται. Μια άλλη πρόταση χρηματοδότησης του βασικού εισοδήματος είναι μέσω φορολογίας των εισοδημάτων και μέσω του φόρου προστιθέμενης αξίας ΦΠΑ. Έτσι όλα τα νοικοκυριά συμπεριλαμβανομένων των πιο φτωχών θα πληρώνουν κάποιο φόρο. Ένα βασικό εισόδημα χρηματοδοτούμενο από νέους γύρους αγορών κρατικών ομολόγων από τις κεντρικές τράπεζες, γνωστό και ως QE για το λαό, μπορεί να είναι ένας πιο ευχάριστος τρόπος για επιστροφή στην νομισματική τόνωση της οικονομίας. Το βασικό εισόδημα θα επέτρεπε στη σιωπηρή εισαγωγή της συνταγής των χρημάτων από το ελικόπτερο μιας αμφιλεγόμενης πρότασης οι κεντρικές τράπεζες να τυπώνουν χρήματα και να τα διανέμουν στους καταναλωτές προκειμένου να τονώσουν την ανάπτυξη και τον πληθωρισμό. Η MMT σε γενικές γραμμές ισχυρίζεται ότι ένα κράτος δεν μπορεί να χρεοκοπήσει όταν μπορεί να εκτυπώσει το δικό του νόμισμα, μια εκδοχή του ισχυρισμού ότι τα ελλείμματα δεν έχουν καμιά σημασία. Στο πλαίσιο της MMT, οι κυβερνήσεις πρέπει να δανείζονται και να δαπανούν όταν η ζήτηση είναι ανεπαρκής προκειμένου να σμπρώχνουν την οικονομία προς την επίτευξη της πλήρους απασχόλησης. Η θεωρία αυτή παρέχει θεωρητική κάλυψη στις κυβερνήσεις να εκδίδουν χρέος προς τις κεντρικές τράπεζες σε όγκο μεγαλύτερο του προβλεπόμενου μέχρι σήμερα. Αυτό μπορεί στη συνέχεια να χρηματοδοτήσει προγράμματα δαπανών όπως ένα καθολικό βασικό εισόδημα για τη διατήρηση της οικονομικής δραστηριότητας. Υπάρχουν και άλλες προτάσεις και ιδέες για τη χρηματοδότηση του βασικού εισοδήματος, τις οποίες μπορείτε να βρείτε στο διαδίκτυο μαζί με όλα τα πειράματα εφαρμογής της ιδέας του βασικού εισοδήματος που έχουν πραγματοποιηθεί κατά καιρούς σε μια σειρά από χώρες. Κατά την άποψή μου, όλες αυτές οι προτάσεις χρηματοδότησης δεν λαμβάνουν υπόψη ότι το παγκόσμιο βασικό εισόδημα είναι απλά ένα βήμα, ένα ενδιάμεσο στάδιο κατά το οποίο ο πληθυσμός της γης θα πρέπει να εκπαιδευτεί και να αλλάξει νοοτροπίες έτσι ώστε να οδηγηθούμε σε μια κοινωνία όπου η αμοιβόμενη εργασία θα αντικατασταθεί από την κοινωνική προσφορά και δεν θα υπάρχουν χρήματα. Η κοινωνία θα είναι αχρήματη όχι με την έννοια της έλλειψης νομισμάτων, αλλά με την έννοια της ολικής ανυπαρξίας των χρημάτων. Όταν χρειάζεσαι κάποια αγαθά, θα τα παραγγέλνεις και θα έρχονται στην οικία σου χωρίς να χρειάζεται να πληρώσεις. Το βασικό εισόδημα θα δημιουργούσε τις προϋποθέσεις ανάπτυξης των σχέσεων εργαζομένων και εργοδότη, καθώς δεν θα υπήρχε πλέον η αναγκαιότητα που σμπρώχνει πολλούς στην αποδοχή ανεφόρων μιας οποιασδήποτε εργασίας και μεταχείρισης ώστε να κερδίσει τα προστοζήν. Παρέχει δηλαδή στους εργαζόμενους τη δυνατότητα να διαπραγματευτούν πιο ελεύθερα το συμβόλαιό τους, κάτι το οποίο θα οδηγήσει σταδιακά στην κατάργηση των κακών επαγγελμάτων, θα ενεργήσει ενάντια στις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας και θα μεταμορφώσει ολοκληρωτικά την εργασία. Είναι αυτονόητο ότι μέσω αυτού του εισοδήματος αμφισβητείται πλέον η ταύτιση εργασίας και θέσης εργασίας που έχει επικρατήσει στα πλαίσια του σύγχρονου συστήματος. Εάν ο άνθρωπος δεν γίνεται πλέον έχοντας εξασφαλίσει τις βασικές του ανάγκες έρμεο της αναγκαιότητας συμβιβασμού σε μια πιθανώς δυσάρεστη θέση εργασίας, έχει πλέον την ευκαιρία να ασχοληθεί με κάτι που τον ευχαριστεί και μπορεί ταυτόχρονα να είναι ωφέλιμο κοινωνικά, ακόμη και αν στο παρόν μπορεί να απορρίπτεται ως μη αποδοτικό. Απαλλάσσει λοιπόν τον άνθρωπο από το φόβο της ανεργίας και άλλα ψυχολογικά προβλήματα και δημιουργεί το συνεχές κυνήγι αναγνώρισης μέσω της θέσης εργασίας. Η απουσία προϋποθέσεων και όρων όσον αφορά την πληρωμή του βασικού εισοδήματος είναι σύμφωνη με την αρχή του Rawls έναντι στο στιγματισμό των δικαιούχων. Επιδόματα όπως αυτό της ανεργίας σαφώς διευκολύνουν τις συνθήκες διαβίωσης. Ωστόσο υποχρεώνουν τον άνεργο να βρει δουλειά σε περιορισμένο χρονικό διάστημα, κάτι το οποίο πλήττει τον αυτοσεβασμό και την ελευθερία του δικαιούχου και επίσης προϋποθέτει ότι έχει ήδη εργαστεί σε δραστηριότητες αποδοτικές και πληρωτές στα πλαίσια της αγοράς εργασίας. Το βασικό εισόδημα, αντίθετα, δίνει τη δυνατότητα επένδυσης του ανθρώπου σε δραστηριότητες εθελοντικές, καλλιτεχνικές, στην εκπαίδευση ή στην οργάνωση επιχειρήσεων και στην ανάληψη ρίσκων. Επιμένοντας το παράδειγμα του επιδόματος εργασίας, το βασικό εισόδημα θέτει τέλος στην παρακολούθηση των ατόμων στα οποία παρέχεται,
για το αν το άτομο ψάχνει πραγματικά για εργασία, κάτι το οποίο μπορούμε να θεωρήσουμε ότι προσβάλλει την ιδιωτική ζωή και θα μπορούσε να προκαλέσει αισθήματα ταπείνωσης και άγχους. Είναι γνωστό ότι σήμερα πολλοί δικαιούχοι των προνομιακών επιδομάτων δεν τα λαμβάνουν παρότι πληρούν τις προϋποθέσεις, συνήθως επειδή βιώνουν ως εξουθενωτική και εξευτελιστική τη διαδικασία συγκέντρωσης και υποβολής των δικαιολογητικών. Ένα ενιαίο βασικό εισόδημα για όλους δεν θα έφερε κανένα στίγμα, καμία γραφειοκρατία, θα έφτανε σε όλους ανεξαιρέτως και θα αντικαθιστούσε και όλα τα υπάρχοντα επιδόματα. Από ό,τι φαίνεται δεν θα έκανε τους ανθρώπους τεμπέληδες και θα τους έκανε πιο ευτυχισμένους. Οι σύγχρονες κοινωνικές βοήθειες απευθύνονται κυρίως σε άτομα τα οποία βρίσκονται σε οικονομική δυσχέρεια, λόγω του γεγονότος ότι δεν μπορούν πλέον να είναι παραγωγικά, όπως οι ηλικιωμένοι και οι άρρωστοι. Αντίθετα, δεν υπάρχει κάποιο δίκτυο βοήθειας εκείνων που είναι φτωχοί λόγω του ότι δεν είναι ακόμα παραγωγικοί, όπως οι νέοι και οι μη εξειδικευμένοι μετανάστες. Θα ήταν λοιπόν σύμφωνα με τους οικονομολόγους ωφέλιμο για μια χώρα να επιτρέψει την είσοδό τους στην αγορά εργασίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι τα επιδόματα που χορηγούνται σήμερα ποικίλουν ανάλογα με τις ιδιαιτερότητες του κάθε ατόμου. Καθώς η βοήθεια που θα παρέχεται μέσω του βασικού επιδόματος δεν θα υπόκειται σε προϋποθέσεις τέτοιου είδους, δεν θα έχει τις ανώμαλες επιπτώσεις όλων των σύγχρονων συστημάτων, δηλαδή την ύπαρξη ατόμων που δικαιούνται επιδόματος αλληλεγγύης αλλά δεν το λαμβάνουν καθώς αγνοούν την ύπαρξή του ή δεν γνωρίζουν ότι έχουν δικαίωμα ή ακόμα είναι ανίκανοι να αποδείξουν ότι η κατάστασή τους δίνει το δικαίωμα στη βοήθεια. Εξάλλου με αυτόν τον τρόπο η ιδιωτική ζωή θα προστατευόταν από όλους τους ελέγχους κατάστασης των δικαιούχων ή μη. Είναι ο παγκόσμιος χαρακτήρας του βασικού εισοδήματος, όπως και το γεγονός ότι θα δίνεται ατομικά και χωρίς προϋποθέσεις που το ξεχωρίζουν του αρνητικού φόρου που προτάθηκε από τον Μίλτον Φρίντμαν. Ως συνέπεια, είναι σημαντικό ότι το βασικό εγγυημένο εισόδημα θα μπορεί να εξασφαλίσει τη μεγιστοποίηση της πραγματικής ελευθερίας σε ό,τι αφορά το εισόδημα και την εξουσία, χωρίς να προσβάλλει τον αυτοσεβασμό, όπως περιγράφεται πιο λεπτομερώς στη θεωρία της δικαιοσύνης, σαν το αντίθετο της ντροπής. Γι' αυτό είναι απαραίτητο να αποδοθεί με μία μορφή που δεν θα στιγματίζει, δεν θα ταπεινώνει τους δικαιούχους και η οποία θα γίνεται χωρίς έλεγχο των πόρων, αντίθετα με αυτό που συμβαίνει εξ ορισμού στην περίπτωση του αρνητικού φόρου και χωρίς έλεγχο της ιδιωτικής ζωής, απαραίτητο σήμερα για να εξακριβώσει, για παράδειγμα, τη συγκατοίκηση. Το επίδομα αυτό θα επέτρεπε, για παράδειγμα, μια μεγαλύτερη ισότητα μεταξύ των φοιτητών, καθώς κάποιοι αναγκάζονται να δουλεύουν κατά τη διάρκεια των σπουδών τους. Πολλές χώρες εφαρμόζουν την παροχή μιας οικονομικής βοήθειας σε φτωχά άτομα, λαμβάνοντας υπόψη την οικογενειακή κατάσταση του ατόμου που βρίσκεται σε δυσχέρεια. Συνεπώς, ποσοτικά, το άτομο που ζει σε ζευγάρι αγγίζει λιγότερη βοήθεια από εκείνον που ζει μόνος, λόγω του διαμοιρασμού των οικονομικών μέσα στον οικογενειό. Σύμφωνα με τον ορισμό του βασικού εισοδήματος, αυτό παρέχεται σε κάθε άτομο χωρίς να λαμβάνεται υπόψη η οικογενειακή του κατάσταση. Τα ζευγάρια λοιπόν θα είναι πιο ευνοημένα σε σχέση με τους εργένηδες. Αυτή η κατάληξη μπορεί να διορθωθεί από μια ρύθμιση του ποσοστού φορολογίας των οικογενειών σε σχέση με τα χαρακτηριστικά τους. Μπορούμε επίσης να θεωρήσουμε ότι η συγκατοίκηση είναι μια επιλογή που αναφέρεται στην προσωπική ζωή και δεν πρέπει να τη χάνει ειδικής μεταχείρισης από τις δημόσιες υπηρεσίες. Εξάλλου, οι άνδρες ή οι γυναίκες των οικοκυριών θα διαθέτουν ένα δικό τους εισόδημα, το οποίο δεν θα εξαρτάται από εκείνο του συντρόφου τους, συνεισφέροντας στην απόκτηση μιας ορισμένης ελευθερίας των τελευταίων μέσα στο σπίτι και από μια πραγματική κοινωνική αναγνώριση, ακόμα και χωρίς να έχουν κάποια εργασία. Για τις οικογένειες με παιδιά, το βασικό εισόδημα θα αντικαταστήσει τα οικογενειακά επιδόματα. Εάν οι ανήλικοι δεν λαμβάνουν το βασικό εισόδημα, οι οικογένειες θα είναι σε μειονεκτική θέση σε σχέση με τα άτομα χωρίς παιδιά. Το ποσό λοιπόν του επιδόματος που θα αντιστοιχεί στους ανήλικους θα πρέπει να διαμορφωθεί σύμφωνα με την οικογενειακή πολιτική που θα ακολουθηθεί. Για παράδειγμα, ένα μεγάλο ποσό θα μπορούσε να αποτελέσει κίνητρο για αύξηση της γεννητικότητας, ιδιαίτερα στις ανεπτυγμένες χώρες με έντονο δημογραφικό πρόβλημα. Το επίδομα των παιδιών μπορεί λοιπόν να αποτελέσει μια ενίσχυση του οικογενειακού εισοδήματος.
Ένα μέρος του πληθυσμού αναμένεται να αποφασίσει ότι το βασικό εισόδημα τους επαρκεί και θα σταματήσει την αναζήτηση εργασίας ή θα αφήσει αυτή που ήδη κατέχει, ευνοώντας λοιπόν τον ελεύθερο χρόνο, τις καλλιτεχνικές δραστηριότητες, όπως και τη φιλοσοφία, την επιστήμη καθώς και τον εθελοντισμό. Αυτό θα επιτρέψει επίσης, καθώς η δουλειά θα είναι μια αναγκαιότητα λιγότερο έντονη, μείωση του χρόνου εργασίας για αυτούς που το επιθυμούν και την εφαρμογή πιο ελαστικών και μικρότερων ωραρίων. Μερικές δραστηριότητες όντας μη αποδοτικές σε όρους παραγωγής σε μια επιχείρηση, αλλά ωστόσο ωφέλιμες για μια κοινωνία, δεν υπόκειται στον νόμο της προσφοράς και της ζήτησης. Σύμφωνα με τους οπαδούς του βασικού εισοδήματος, η κοινωνία θα μπορούσε να στοιχηματίσει στη συμμετοχή των ατόμων στην πρόοδο, ελευθερώνοντας το χρόνο εργασίας για την προώθηση των προσωπικών του δραστηριοτήτων και εγγυόμενοι τους τα μέσα επιβίωσης, θεωρώντας ότι η μισθωτή δραστηριότητα δεν είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη της κοινωνίας. Ορισμένοι οπαδοί υποστηρίζουν ακόμα πως στην ιστορία της ανθρωπότητας δεν έχουμε σχεδόν ποτέ δει μεγάλες ομάδες ανθρώπων εντελώς άπραγων και τονίζουν ότι μερικές απασχολήσεις, αν και αποδοτικές οικονομικά, μπορεί να είναι ολέθριες, όπως το εμπόριο αλκοόλ, η κατασκευή όπλων ή η εκμετάλλευση του πετρελαίου κλπ. Αυτοί που εναντιώνονται στο βασικό επίδομα υποστηρίζουν ότι ο καθένας έχει την υποχρέωση να συνεισφέρει στα πλαίσια των πιθανοτήτων και των προσωπικών ικανοτήτων στην κοινωνία και βλέπουν στο βασικό εισόδημα, εάν αυτό είναι πολύ αυξημένο, μια προτροπή προς την αεργία και τον εγωισμό. Μερικοί φιλελεύθεροι κρίνουν λοιπόν ανήθικο το θέμα του εισοδήματος που θα δίνεται χωρίς ανταπόδοση. Στο πρόγραμμα Mincam που εφαρμόστηκε στον Καναδά, μόνο το 1% των ανδρών, το 3% των παντρεμένων γυναικών και το 5% των μη παντρεμένων γυναικών σταμάτησαν να δουλεύουν μετά την απόδοση του επιδόματος. Σε μια δημοσκόπηση που διεξήχθη στη Γερμανία, το 60% των ερωτηθέντων λένε πως δεν θα άλλαζε τίποτα στον τρόπο ζωής τους αν παίρνανε το βασικό εισόδημα, το 30% δήλωσε ότι θα δουλεύανε λιγότερο ή θα έκαναν κάτι άλλο και το 10% απάντησε επιλέξει «πρώτα θα κοιμηθώ, μετά βλέπουμε». Αντίθετα, το 80% είναι βέβαιο πως οι άλλοι θα σταματούσαν να δουλεύουν. Όσες φορές έχω συζητήσει την ιδέα του παγκόσμιου βασικού εισοδήματος, πάντα δέχομαι την ερώτηση: και γιατί κάποιος που μπορεί να έχει ό,τι θέλει χωρίς να εργάζεται να αναζητήσει εργασία? Ναι, ένα μέρος των ανθρώπων, έχοντας εξασφαλίσει τα προστοζήν, θα επιλέξει να μην εργάζεται. Σήμερα που έχουμε ζήσει και το lockdown όλοι μας, εύκολα διαπιστώνουμε ότι ενώ τις πρώτες μέρες μπορεί να βρούμε ακόμα και διασκεδαστικό το να κοιμηθούμε ή να μην κάνουμε σχεδόν τίποτα, σύντομα μετά από μερικές μέρες αναζητούμε δραστηριότητες που θα μας κάνουν να αισθανόμαστε δημιουργικοί. Η εργασία λειτουργεί συχνά για τον άνθρωπο θεραπευτικά. Ο άνθρωπος, έχοντας καλύψει τις βασικές ανάγκες επιβίωσης, θα οδηγηθεί αναγκαστικά προς τις ανώτερες ανάγκες. Η μεγαλύτερη ανάγκη προς εκπλήρωση δεν θα μπορούσε να είναι άλλη από την αυτοπραγμάτωση, μια ικανότητα πολυσυζητημένη, απλή στη σημασία της, αλλά περίπλοκη στο να την κατακτήσεις. Πρόκειται για την ικανότητά μας να εκφραζόμαστε σύμφωνα με τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά μας που μας κάνουν να ξεχωρίζουμε από οποιοδήποτε άλλο, ή αλλιώς την ικανότητά μας να γινόμαστε αυτό που μπορούμε να είμαστε. Αυτοπραγμάτωση ονομάζεται η πραγματοποίηση των πνευματικών, ψυχικών και σωματικών δυνατοτήτων του ανθρώπου, καθώς και η αίσθηση της πληρότητας, εσωτερικής ισορροπίας που αυτή συνεπάγεται. Οι άνθρωποι είναι κοινωνικά όντα και η ενεργή υπηρεσία της κοινότητας αποτελεί συνισταμένη της αυτοπραγμάτωσης. Το σημερινό καπιταλιστικό σύστημα βασίζεται σε ένα βαθμό στην ιδέα του δαρβινισμού, αυτή της επιβίωσης του ισχυρού. Στους νέους σήμερα προβάλλεται σαν μέτρο επιτυχίας στη ζωή τους η φορολογική τους δήλωση. Βγαίνοντας ο νέος στην κοινωνία, θα πρέπει να εργαστεί όσο πιο σκληρά μπορεί, να συσσωρεύσει οικονομικό πλούτο, να αποκτήσει μια εντυπωσιακή κατοικία και ένα ακόμα πιο εντυπωσιακό αυτοκίνητο, έτσι ώστε να αναδειχνεί ως αλφα mail μέσα στο κοπάδι και να έχει περισσότερες πιθανότητες να το επιλέξουν τα θηλυκά προκειμένου να διαιωνίσει το σπέρμα του. Στη νέα κοινωνία που οδεύουμε, η έλλειψη των χρημάτων θα καθιερώσει σαν μέτρο της αξίας του ατόμου την κοινωνική του προσφορά. Ο άνθρωπος που θα είναι κοινωνικά αναγνωρίσιμος θα είναι αυτός που έχει και τη μεγαλύτερη προσφορά στην κοινωνία. Κριτική προς το βασικό εισόδημα. Όποτε και αν εμφανιστεί μια
άξια λόγου οικονομική πρόταση θα θεωρηθεί πολιτικά ανέφικτη. Αυτοί που εναντιώνονται στο βασικό εισόδημα βλέπουν την αμφισβήτηση της αξίας της εργασίας τους και θεωρούν ανήθικο το γεγονός ότι το επίδομα αυτό θα δίνεται χωρίς κάποια απέτηση αντίκτυπου. Η πληρωμή του βασικού εισοδήματος θα μπορούσε να έχει αρνητικά αποτελέσματα στην αγορά εργασίας, καθώς μπορεί να παροτρύνει τους δικαιούχους να σταματήσουν την εργασία τους ή να δουλεύουν λιγότερο. Σύμφωνα με ορισμένα πειράματα που πραγματοποιήθηκαν σε περιορισμένες χρονικές περιόδους, αυτή η επίπτωση θα ήταν πραγματική, αλλά θα μπορεί να μείνει περιορισμένη τουλάχιστον βραχυπρόθεσμα. Δεν αρκεί να καταβάλουμε στους πολίτες ένα ελάχιστο εισόδημα εάν δεν τους δίνουμε τη δυνατότητα να συμμετέχουν σε κοινωνικά σημαντικές δραστηριότητες συμπεριλαμβανομένης της αμοιβόμενης και της μη αμοιβόμενης εργασίας. Όλοι όσοι μπορούν πρέπει να έχουν το δικαίωμα και το καθήκον να συνεισφέρουν με κάποιο τρόπο στον κοινό πλούτο. Ένα οικουμενικό βασικό επίδομα θα ήταν αποδεκτό μόνο εάν σήμαινε ότι εκείνοι που το λαμβάνουν είναι έτοιμοι και επιδείξουν αλληλεγγύη προς την κοινωνία η οποία τους πληρώνει. Για να δανειστούμε μια τετριμένη φράση, το κέριο θέμα σχετικά με το βασικό εισόδημα είναι ότι δεν υπάρχουν δικαιώματα χωρίς ευθύνες. Επικρατεί επομένως μια γενικευμένη άποψη ότι το βασικό εισόδημα του πολίτη πρέπει να συνδέεται με την έννοια του ενεργού πολίτη. Συμπεράσματα. Από ό,τι φαίνεται, το εγχείρημα του βασικού εισοδήματος σε καμία περίπτωση δεν είναι αδύνατο, αλλά σε κάθε περίπτωση προϋποθέτει και βούληση για μεγάλης κλίμακας αλλαγές και κάποιες θαραλέες παραδοχές. Οι προτάσεις για το βασικό εισόδημα έχουν πολλές μορφές και μυριάδες λογικές. Για να συνοψίσουμε όμως τα συμπεράσματά μας, θα ξαναπούμε ότι κατευθυνόμαστε σε μια κοινωνία όπου υπάρχει επάρκεια αγαθών για την κάλυψη των αναγκών μας. Χρειάζεται όμως να φροντίσουμε για τη δίκαιη κατανομή των αγαθών αυτών. Οι μηχανές αντικαθιστούν τον άνθρωπο σε όλα τα στάδια της παραγωγής και σαν αποτέλεσμα οι άνθρωποι δεν θα βρίσκουν εργασία, αλλά ταυτόχρονα δεν θα είναι υποχρεωμένοι να βρουν εργασία για να καλύψουν τις ανάγκες τους. Όλοι οι άνθρωποι του πλανήτη θα λαμβάνουν το παγκόσμιο βασικό εισόδημα. Η αμοιβόμενη εργασία θα αντικατασταθεί από τη μη αμοιβόμενη κοινωνική προσφορά. Το παγκόσμιο βασικό εισόδημα αποτελεί ένα ενδιάμεσο στάδιο, μπορεί να υπάρξει από 1 έως 2 γενιές ανθρώπων, έως ότου οι άνθρωποι εκπαιδευτούν στην κοινωνική ευθύνη και οδηγηθούμε στην καθολική κατάργηση των χρημάτων και σε μια αχρήματη κοινωνία.